θα μας επιτρέψετε μαζί σας όμως να κόψουμε αυτή τη στιγμή την πίτα μας εδώ στο σταθμό. Την πρωτοχρονιάτικη πίτα μας πρέπει να κόψουμε. Ελπίζω να μας φέρουν τύχη. Θα μας φέρουν τύχη, είμαι σίγουρη. Ξέρεις, όταν κόβεις την πίτα με ωραίες φωνές, γλυκές φωνές, ερωτικά τραγούδια και τις αγάπης, νομίζω ότι όλα αυτά θα έρθουν. Θα περάσουμε λίγο ανάμεσά σας, ευχαριστούμε. Και εδώ μπροστά τις κυρίες του πολυφωνικού και μαζί τους θα κόψουμε την πίτα μας, Άννη. Πολύ ωραία. Μια πάρα πολύ ωραία πίτα, την οποία μας προσφέρει. Μας προσφέρει το κατάστημα Emerald. Σε ευχαριστούμε θερμά. Καταπληκτική, είναι σε σχήμα είναι υπέροχη. δέντρου, έλατου. Λοιπόν.